Τέμιση που σου είναι μπροστά στο συμβάν, τι ακριβώς έγινε να του καταγράψω. Και να σας πω κύριε Όργανο, αυτός εδώ ο άνθρωπος έρχεται με το αμάξι του σαν το δαιμονισμένο, έτρεχε με 150 χιλιόμετρα, 160, 150 τουλάχιστον δηλαδή, να το γράψετε αυτό. Εκεί από τη στροφή. Χτυπάει στο δέντρο, χάνει τον έλεγχο του αυτοκινήτου. Για 3 στροφές έφερε το αυτοκίνητο επάνω στον αέρα, σκάει εδώ, πετάγεται αυτός από τον παρμπρέις και πέφτει εκεί που τον βλέπετε βέβαια. Ζει ο άνθρωπος, αλλά να στατωθήκαμε εδώ στο χωριό, δεν ξέραμε τι να κάνουμε, καταλάβετε. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ ρε. Μάλιστα. Πάτε τα κουτί. Θα τα αφήνω γάνα να στατωθείτε, τραβήξτε. Να πείτε ότι βοήθησαμε. Ναι, τραβάω γραμμή και γράφω το συμβάν. Έχουμε ένα τραυματία ολοκληρωτικά μέσα στο χαντάκι πιταμένο. Πιο αναλυτικά. Πουδάρ δεξί στο χαντάκι. Τι. Πουδάρ αριστερό στο χαντάκι. Ωραία. 4. Σε σκάσει και ακίνητος καταγράψει συμβάν. Σερ δεξί στο χαντάκι. Ωραία. 5. Σερ αριστερό στο χαντάκι. 6. Κεφάλι στην... Ωραία, αυτή η καντιμιάρη να με κυνηγά αυτή 6. Κεφάλι στην άφσαλτρον. Στην αλφράστρο. Κεφάλι στην άφσρα... Κεφάλι στο χαντάκι. Αμάν!